Ahlan bikum fi durusina. Δηλαδή, καλώς ορίσατε στα μαθήματά μας. Η φράση που μόλις σας ανέφερα στα ελληνικά μεταφρασμένη είναι η ίδια ακριβώς φράση που βρίσκεται γραμμένη πίσω μου στον πίνακα στα αραβικά. Ονομάζομαι Πάνος Κουριώτης, είμαι διδάκτορ πολιτικής επιστήμης ΑΠΙΘΙΤΑ και έχω σπουδάσει την αραβική γλώσσα στο Πανεπιστήμιο της Δαμασκού καθώς και στο Κρατικό Ινστιτούτο Εκμάθησης της Αραβικής Γλώσσας για τους μη ομιλώντες αυτήν στην ίδια πόλη. Επίσης, να αναφέρω ότι είμαι ο συγγραφέας της Αραβικής Γραμματικής για τους Έλληνες από τις εκδόσεις Ζήτρος. Σας καλώ λοιπόν όλους εσάς να ξεκινήσουμε μαζί μια προσπάθεια αποκρυπτογράφησης αυτών που σας φαίνονται τόσο μυστηριώδη, αυτά που βρίσκονται εδώ πίσω μου. Δηλαδή, μέσω των βίντεο μαθημάτων, τα οποία θα ανεβαίνουν από εβδομάδα, η νέα σειρά μαθημάτων που θα ονομάζεται Αραβικά με τον Πάνο, πιστεύω ότι θα βάλει κάποια λιθαράκια στο να φτάσετε και εσείς στο σημείο να γράφετε αυτές τις λεξούλες, αλλά και να μπορείτε να τις διαβάσετε. Γι' αυτό λοιπόν, μείνετε συντονισμένοι, ξύστε καλά τα μολύβια σας, ετοιμάστε τα χαρτιά σας, μπορείτε να κάνετε από τώρα εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube, Αραβικά με τον Πάνο, όπως επίσης και στην προσωπική μου εκπαιδευτική σελίδα στο Facebook, Αραβικά με τον Πάνο, Al-Mudarris Teaching Arabic to Greeks. Μένουμε λοιπόν συντονισμένοι, έως τότε, Ma'a salama wa illa al-liqa.